Σαν βγεις στο πηγεμό για την Ιθάκη, να εύχεσαι να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Κωνσταντίνος Καβάφης. Ένας δρόμος με μακράν ιστορία, ένας δρόμος με διαφορετικές γνώσεις, ένας δρόμος με δραματικές περιπέτειες. Μια ξεχωριστή Ιθάκη βίωσαν οι Έλληνες της Γεωργίας κατά τη διάρκεια ενός δρόμου χωρίς τέλος. Ξεκινώντας τον πικρό ξεριζωμό τους από τον πατρογονικό Πόντο, φτάσανε στην ιστορική τους πατρίδα, την Ελλάδα, χαράζοντας στις μνήμες τους ένα αλυσμόνητο δράμα. Ένα φαύλο κύκλο που μοιάζει με κατάρα, στερώντας τους το δικαίωμα να ριζωθούν μια για πάντα σε ένα δικό τους χώμα. Οι πρώτες ιστορικές εμφανίσεις των Ελλήνων στις περιοχές της σημερινής Γεωργίας αναφέρονται από τον 6ο αιώνα π.Χ. Ως πρώτη αποικία ιδρύεται η Διοσκουριάδα, σήμερα γνωστή ως Σουχούμ, ενώ 2 αιώνας αργότερα ιδρύεται η Πιτιούς. Η επικράτηση του χριστιανισμού από τις αρχές του 4ου αιώνα γίνεται η αιτία της στενότερης επαφής των δύο λαών, του ελληνικού και του γεωργιανικού. Τον 15ο αιώνα, την περίοδο της εδαφικής αποσύνθεσης της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και της τελικής της πτώσης, η όμορη Γεωργία λειτουργεί ως τόπος καταφυγής του ελληνικού στοιχείου, παράλληλα με άλλα μεταναστευτικά ρεύματα προς τη Δύση αλλά και τη Ρωσία. Η πρώτη μαζική μετικεσία των Ελλήνων από τον Πόντο προς τη γειτονική Γεωργία πραγματοποιείται τον 18ο αιώνα. Ο βασιλιάς της Γεωργίας, ο Ηράκλειτος ο Β, είχε καλέσει αρχιμεταλλουργούς, οι οποίοι περίπου 800 άτομα φύγανε τότε, δηλαδή μια ολόκληρη κοινωνία μεταλλουργών, και πήγανε στην περιοχή του Αχταλάκη Αλαβερτή, μια περιοχή που σήμερα λέμε ανήκει στην Αρμενία, αλλά τότε ανήκει στη Γεωργία. Είναι μια διαφιλονικούμενη περιοχή που ανήκει άλλοτε στη Γεωργία και άλλοτε στην Αρμενία. Εξαιτίας των συνεχών πολεμικών επιδρομών και λαιλασιών από τους Οθωμάνους και Πέρσες, οι γεωργιανικές ηγεμονίες εξασθενούν. Έτσι, ανήμπορο να αντέξει την πίεση, το βασίλειο του Κάρτη Καχέτη ζητάει την ένωση με τη Ρώσικη Αυτοκρατορία, η οποία πραγματοποιείται με τη συνθήκη του 1801. Ήδη από την τρίτη δεκαετία του 19ου αιώνα, ολόκληρος ο Κάφκασος γίνεται τμήμα της Ρωσικής Αυτοκρατορίας. Στην περίοδο που ακολούθησε, η Ρωσία έδειξε ευμενή πολιτική στάση στα μεταναστευτικά ρεύματα των ελληνικών πληθυσμών από την Οθωμανική Αυτοκρατορία προς την επικράτειά της. Βρισκόμενη για πάνω από έναν αιώνα σε συνεχή πολεμική σύγκρουση με την Τουρκία, η Αυτοκρατορία είχε αντικειμενικό συμφέρον να ενισχύσει τις παραμεθόριες περιοχές της με φιλικό για αυτήν χριστιανικό πληθυσμό. Το 1810 ιδρύεται στην Τυφλίδα η Επιτροπή Μετεγκατάστασης. Από το 1813 ιδρύεται το πρώτο ελληνικό χωριό στην περιοχή της Γεωργίας. Οι μετανάστες του Βιλαέτη Πασέν του Πόντου δημιουργούν στα εδάφη της Γεωργίας το χωριό Τσινσκαρό. Η έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης και η επιθετική πολιτική των Οθωμάνων προς τον χριστιανικό πληθυσμό υπήρξαν οι αιτίες για τη μετεγκατάσταση και τη δημιουργία ακόμα 5 χωριών. Σαρκινέτη, Βελισπύρη, Γκαναχλέμπα, Κασκάταλα και το χωριό Γκόρα ήταν τα επόμενα χωριά που ιδρύθηκαν από τους Έλληνες πρόσφυγες που ήρθαν από τον Πόντο. Εκεί που γίνεται η Επανάσταση είναι τον 19ο αιώνα, όταν μετά τον πρώτο Ρώσο-Οθωμανικό πόλεμο του 1828 ο Ρώσος στρατηγός ο Πασχκέβιτς φτάνει ως την Αργυρούπολη του Πόντου. Ο Περικλής Τριανταφυλλίδης στο βιβλίο του «Τα Ποντικά» γράφει: το 1828 ο Ρωσικός στρατός αμαχητή κυριεύσα στην Θεοδοσιούπολη έφτασε στην Αργυρούπολη. Οι χριστιανοί Έλληνες προεξάρχοντος του αρχιερέου Σιλβέστρου εξήλθον δαφνοστόλιστοι και μετά ψαλμοδιών και φώτων και εξαπτερίγων και λιτανιών εδέχθησαν τον Ορθόδοξο τούτο στρατών.
Οι Έλληνες πίστευαν πως μετά την νίκη των Ρώσων οι περιοχές που θα βρίσκονταν υπό την κατοχή του Ρώσικου στρατού θα εντάσσονταν στη Ρώσικη Αυτοκρατορία και παράλληλα ο χριστιανικός πληθυσμός θα απελευθερωνόταν από την Οθωμανική κυριαρχία. Όμως αυτό ήταν μοναχά ένα άπιαστο όνειρο. Η τύχη για άλλη μια φορά τους γύρισε την πλάτη. Ο λόγος η συνθήκη της Ανδριανούπολης μεταξύ της Οθωμανικής και της Ρωσικής Αυτοκρατορίας, η οποία υπεγράφει το 1829. Σύμφωνα με αυτήν, τα ρώσικα στρατεύματα έπρεπε να εγκαταλείψουν τα εδάφη που είχαν υπό την κατοχή τους εκτός των περιοχών Αχάλτσιχε, Αχαλκαλάκη και Πότη. Мы должны знать, что греки Малой Азии или греки Турции, которые там жили, помогали русским войскам. Помогали. И когда подписался этот Адрианопольский мир, грекам нечего было там делать. Потому что турки же знали, что наши предки помогали русским. Вместе с русскими они воевали против них. Поэтому, видимо, грамотные люди, или попы были, или кто, они написали заявление правительству России, самому Паскевичу, что нас переселяйте в какую-нибудь православную страну. Ο στρατηγός Πασκέβιτς στις 7 Σεπτεμβρίου του 1829 σε σχετική του αναφορά γράφει προς τον στρατιωτικό κυβερνήτη της Τυφλίδας. Μετά την υποχώρηση των στρατευμάτων μας από τον Κουμούσχανλε και Μπαϊμπούρτ, 60 ελληνικές οικογένειες που δεν ήθελαν να μείνουν υπό την τουρκική κατοχή μου ζήτησαν να τους μεταγκαταστήσουμε στα εδάφη μας. Από την ίδια αναφορά στις 10 Οκτωβρίου 1829 γράφει προς τον Νικόλαο τον Πρώτο. Οι χριστιανοί της Τουρκίας βοηθούν τον Ρώσικο στρατό και τώρα η εγκατάλειψή τους είναι επικίνδυνη. Είναι αναγκαίο να αναγνωρίσουμε τα κατορθώματά τους και να τους επανεγκαταστήσουμε. Λαμβάνοντας υπόψη τον μαζικό χαρακτήρα της μετικεσίας, η ρώσικη διοίκηση του Καυκάσου προνοεί για την οργανωτική της διαδικασία. Λειτουργήσε εκ νέου η Επιτροπή Μετεγκατάστασης και αναπτύχθηκαν κανόνες, όροι και διαδικασίες της έλευσης των Ελλήνων στα νέα εδάφη. Ο τελικός τους προορισμός βρισκόταν στις περιοχές του Οροπεδίου Τριαλέτη και της Τσαλκικής Κοιλάδας. Царская, знаете, что это отдаленный, уединенный уголок. Это, например, грузинские цари туда посылали всех преступников. Это было как Сибирь грузинская. Они были вынуждены, сами греки выбрали это место. И они не могли это место выбрать. Что вы говорите? А именно было решение Санкт-Петербургского двора. Это русские специально поселили туда христианское население, армян и греков, чтобы мусульманин Кавказ охристианизировать. Это раз. И второе. Озлобленные народы христианские, бывшие жители Османской империи, будут самыми верными друзьями для русского государства. То есть защищать границы. Συνάμα προσδιορίστηκε η διαδρομή που θα ακολουθούσαν οι πρόσφυγες, η οποία ήταν η εξής: Θεοδοσιούπολη, Κάρς, Γκιουμρί, Τσινσκαρό. Στη Θεοδοσιούπολη σχηματίστηκαν παρατάξεις και ομάδες μετοίκων. Μέσω του Κάρς, όπου συχνά έκαναν σύντομες στάσεις, κατευθύνονται προς Γκιουμρί. Σε αυτό το σημείο οι άνθρωποι περνούσαν από καραντίνα. Έπειτα κατέφθαναν στο σημείο που τους είχε οριστεί, στο κάτω Τσινσκαρό. Όλη η διαδρομή διαρκούσε 45 ημέρες. Μετά την άφιξή τους στο χωριό Τσινσκαρό, οι Έλληνες επέλεγαν τον τελικό τόπο μόνιμης κατοικίας τους. Когда наши люди переселялись оттуда сюда, сколько людей, знаете, погибло по дороге. Очень много. И голод, и болезни, и все это было при переселении. Первым долгом приехали бестащенцы. И самое главное то, что они переселялись селами. Понимаете, вот бестащение, они не распались. Они собрались все вместе и приехали, обосновались там, где они сейчас обосновались. Пармаксовские, то же самое, и так далее. Все села вот так, не так, как сейчас наши переехали туда, в Грецию, в разных местах, и так не знаешь, кто где живет и так далее.
А тогда они более умно переселились, чем мы сейчас. Με αυτόν τον τρόπο την άνοιξη του 1832 στην περιοχή της Τσάλκας ιδρύθηκαν 18 ελληνικά χωριά, ενώ προς το τέλος του 19ου αιώνα τα ελληνικά χωριά έφτασαν τα 27. Πολλοί λένε η μετανάστευση των Ελλήνων στη Γεωργία είναι η αναγκαστική φυγή. Δηλαδή, όταν 14.000 οικογένειες αποφασίζουν να φύγουν από τη μια μέρα στην άλλη, αυτό δεν είναι μια οικονομική μετανάστευση που λόγω της οικονομικής κρίσης σήμερα παίρνουμε το μονοματιό μας και λέμε να πάμε στην Γερμανία, στην Αμερική, στην Αυστραλία. Είναι έξοδος σωτηρίας και επιβίωσης, λύτρωσης σε μια άγονη αλλά ελεύθερη και ορθόδοξη χώρα. Μετά τη συμβολή του Πασκέβιτς αποφασίστηκε να παραχωρηθεί εφάπαξ οικονομική ενίσχυση στους μετοίκους, δίνοντάς τους επίσης καλλιεργήσιμη γη, η οποία ως τότε άνοικε είτε στο κράτος είτε ήταν ιδιοκτησία γεωργιανών γεωκτημόνων. Όταν, παράδειγμα, οι Έλληνες του Ανατολικού Πόντου που φύγαν από εκείνα τα αγιασμένα και πανέμορφα παραδείσια χώματα φεύγουν και πηγαίνουν στο γκρανίου τόπο της Τσάλκας, δηλαδή σε μια τσάλκα που δεν έχει να προσφέρει τίποτε, και αγαπούν πλέον και ριζώνουν σε αυτόν τον τόπο, αυτό το μέτρο που τους έκανε να αγαπήσουν αυτόν τον άκληρο τόπο ήταν η ελευθερία. Δηλαδή το τίμημα της ελευθερίας ήταν αυτό που τους έδωσε με την άγονη περιοχή της Τσάλκας, συγκριτικά με αυτό που είχαν και που ήταν 10 φορές καλύτερο, και δεν ήταν μόνο καλύτερο, αλλά ήταν και ο τόπος των προγόνων τους που δεν τον αφήνεις εύκολα. Η μετεγκατάσταση των Ελλήνων στις περιοχές της Γεωργίας συνεχίζεται και για τα επόμενα χρόνια. Το 1864 στις εν λόγω περιοχές καταφθάνουν 500 οικογένειες Ελλήνων, εκ των οποίων μόνο οι 200 έμεναν στην Τσάλκα. Οι υπόλοιπες εγκαταστάθηκαν στις περιοχές Μπορζόμι, Αχαλκαλάκι, Ντμανίσι και Τετρισκάρο. Παράλληλα, μετά από έναν ακόμα Ρώσο-Τουρκικό πόλεμο το 1877-1878, περίπου 100.000 Έλληνες εγκαταλείπουν τον Πόντο και εγκαθίστανται στην Αζαρία, στην πόλη Μπατούμ, και δημιουργούν 4 ελληνικά χωριά. Αυτή ήταν η τελευταία ομάδα μαζικής μετεγκατάστασης. Μέχρι το τέλος του 19ου αιώνα οι Έλληνες θα κινούνται προς τη Γεωργία, αλλά δεν θα είναι πλέον μεγάλος αριθμός ομάδων. Η μετικεσία γίνονταν σε γενικές γραμμές από τους Έλληνες των περιοχών Θεοδοσιούπολης, Αργυρούπολης, Κάρς και Τραπεζούντας. Έτσι, προς το τέλος του 19ου αιώνα στις περιοχές της Γεωργίας υπήρχαν συνολικά 48 ελληνικά χωριά. Η επιλογή του νέου τόπου εγκατάστασης γινόταν συχνά επάνω στα ερείπαια των παλαιών εγκαταλειμμένων γεωργιανικών οικισμών. Τα παλιά ποντιακά τοπονύμια επιβίωσαν και χρησιμοποιήθηκαν πάλι στις νέες περιοχές. Σάντα, Ημέρα, Παρμαξίζ, Φτελέν ήταν μερικές από τις ονομασίες ελληνικών χωριών στη Γεωργία. После того, как переселились Пистащини, после них приехали Пармаксиски, потом другие села и так далее, и начали жить здесь. Они строили землянки. Вот в этих землянках они жили, я извиняюсь, вместе со скотом. Το μεγαλύτερο ποσοστό των Ελλήνων που τράπηκαν σε φυγή προς τη Γεωργία αποτελούνταν από αγρότες. Έτσι, η κυρία τους ασχολία στις νέες εγκαταστάσεις ήταν η γεωργία και η κτηνοτροφία. Όσον αφορά τον κλάδο της βιοτεχνίας, αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι σχεδόν σε όλες τις αγροτικές κοινότητες υπήρχαν επιδέξιοι κτίστες, ξυλουργοί και σιδηρουργοί. Ξεχώριζαν όμως ιδιαίτερα οι Έλληνες, οι οποίοι κατάγονταν από τη Σάντα και είχαν εγκατασταθεί στην Ανατολική Γεωργία, ιδρύοντας την ελληνική αγροτική κοινότητα της Ιραγκά. Η μαεστρία τους στον κλάδο της επεξεργασίας των λίθων φημίζονταν ακόμα και στις περιοχές της Μικράς Ασίας. Η διαθεσιμότητα των λατομείων ήταν ο κύριος λόγος που εγκαταστάθηκαν οι Έλληνες σε αυτές τις περιοχές και με αυτόν τον τρόπο διατήρησαν την μακραίωνη παράδοσή τους στο συγκεκριμένο κλάδο.
Με τις κοινές τους προσπάθειες οι χωρικοί ανέγειραν καινούριες εκκλησίες και παρεκκλήσια. Не имея жилья, они восстанавливали церкви. И вот я вам говорю, что наш народ спасла вот эта вера. Вот эта вера спасла. Вот эта христианская вера спасла. Η λειτουργία σε κάθε χωριό τελούνταν στην ελληνική γλώσσα, καθώς όλοι οι ιερείς των εκκλησιών ήταν και αυτοί οι πρόσφυγες. Οι ιερείς είναι αυτοί που έφεραν στις πλάτες τους την ευθύνη και το χρέος της εκπαίδευσης της νεολαίας. Η συντριπτική πλειοψηφία των κατοίκων ήταν αναλφάβητοι. Εκτός αυτού, κατά τη μετικεσία, ένα μεγάλο μέρος δεν ομιλούσε πια τη μητρική τους γλώσσα. Άρα, η δεύτερη μεγάλη μετικεσία αναγκαστική είναι το 1876, όταν περίπου 70.000 Έλληνες πάλι φεύγουν από τον Ανατολικό Πόντο. Εδώ τώρα οι περισσότεροι είναι ποντιόφωνοι. Σε αντίθεση με την πρώτη κατηγορία του Πασκέβιτς, όπου η πλειοψηφία των Ελλήνων ήταν τουρκόφωνοι, αλλά με βαθιά εθνική ελληνική συνείδηση και ορθόδοξη πίστη. На мосту иконы всех христиан. Топтайте, переходите на другую сторону. Кто пойдет, примет там ислам, мусульманство. Никто не приходит. Веру сохранили, язык потеряли. А в жизни самое главное – вера. Εν τούτη, στη δεκαετία του 1860 είχαν λειτουργήσει εκκλησιαστικά σχολιά, μέσα στα οποία η διδασκαλία γινόταν στην ελληνική γλώσσα. Τα παιδιά μάθαιναν τα μαθηματικά, τη γραμματική και την ανάγνωση. Δυστυχώς όμως, παρόλες τις προσπάθειες, η ελληνική γλώσσα δεν μπόρεσε να επιβιώσει. Παρ' όλα αυτά, σε όλα τα χωριά, χωρίς καμία εξαίρεση, μπορούμε να συναντήσουμε ίχνη ελληνικής γραφής. Με την Οκτωβριανή Επανάσταση ολοκληρώνεται η μακροχρόνια περίοδος μετανάστευσης των Ελλήνων από τις περιοχές της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας προς τη Ρωσία και στα εδάφη της σημερινής Γεωργίας. Το τελευταίο μαζικό κύμα προσφύγων στα χωριά της Αζαρίας σημειώνεται μετά τη Μικρασιατική καταστροφή του 1922. Ότι ένα μεγάλο κομμάτι από τους κατοίκους της Γεωργίας έχει έρθει το 1919 στην Ελλάδα. Και είναι οι Τσάλκαλιδες και κυρίως οι Καυκάσοι του Κάρς. Αυτός που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη διάσωση των Ελλήνων της Τσάλκας και των Καρσλίδων είναι ο μεγάλος μας λογοτέχνης, ο Νίκος ο Καζαντζάκης. Έτσι, στην Ελλάδα ιδρύθηκαν τα χωριά Γάβρα, Κορομιλά, Γεωργιανά. Όμως δεν κατάφεραν να φύγουν όλοι από τη Γεωργία. Όπως και πολλοί που ήρθαν στην Ελλάδα, επέστρεψαν τελικά πίσω. Вследствие отношения от 19 апреля сего года под каким-то номером, припровождая при всем списке, значит, селений Борчалинского уезда, из коих переселились греки за границу, сообщая вашему превосходительству, что в последних числах минувшего апреля из Греции возвратилось обратно на Цалку около 20 домов греков. Узнав об этом, остальные жители Цалки, несмотря на полученные некоторыми из них виды на проезд, переселением приостановились. Ανάμεσα στις κοσμοϊστορικές αλλαγές που σημειώθηκαν τότε στη νεοσύστατη Σοβιετική Ένωση ήταν και η αλλαγή στάσης του κράτους προς την Εκκλησία και οι συνεπακόλουθες εις βάρος της διώξης.
37 χρονίας και το καλά ξέρω έφτανε και τα αγγλικά στη μέτρα ετσούπωνανε. Σε πολλές περιπτώσεις, εκκλησίες μετατράπηκαν σε αποθήκες. Колхоз даже επίκαινα το και σχράτε, βάλανε να πες καρτόφε. Επίκανα το και σχράτε, εκεί σε μια τερεσάκια έδανε, χωρέτε μου είναι, βάρτιξανε, τσάιξανε. Ένιξανα το. Οι κάτοικοι των χωριών προσπαθούσαν να αντιδράσουν στη νέα αυτή πολιτική, χωρίς όμως επιτυχία. Σε ό,τι αφορά την παιδεία, παρατηρείται ραγδαία ανάπτυξη της σχολικής εκπαίδευσης. ЧК Москву. Резюме. Эти несчастные греки. Вы представляете себе, говорит, после революции 17 года в каждом селе стали открывать свои греческие школы, как грибы после дождя. Επίσης, το 1934 στη Σάντα της Τσάλκας ιδρύθηκε η Ελληνική Παιδαγωγική Σχολή, η οποία αποτελούσε παράρτημα της Ακαδημίας του Σουχούμ. В 1938 году εγώ κλώστα στο 4ο κλώσ, αλλά στο Ρωμαϊκό. Εκεί πήγα στην πολιτεία Νεζίνα. Εκεί, κακάς το χρόνο δεν πήγα εγώ, το ρουσικό το σχολείο να δάκια. Το ρουσικό έντονε, στα 38, στα 39 της χρονίας έντονε το σχολείο ρούσικο. Οπότε βλέπουμε ότι το 1938 ήταν μια χρονιά που στιγμάτισε τον ελληνικό πληθυσμό της Γεωργίας, καθώς ύστερα από απόφαση του Σοβιετικού κράτους καταργήθηκαν όλα τα εθνικά σχολεία συμπεριλαμβανομένων και των ελληνικών. Την ίδια τύχη είχε και η παιδαγωγική σχολή της Σάντας. Στη συνέχεια ακολούθησαν ακόμα πιο δύσκολα χρόνια. Ξέσπασε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος και πολλοί Έλληνες έλαβαν μέρος στον πόλεμο, όπου και διακρίθηκαν. Επαλήθευση αυτού του γεγονότος είναι τα μνημεία των πεσόντων, τα οποία βρίσκονται σε κάθε ελληνικό χωριό και τιμούν τους ήρωές τους. Ανάμεσα σε αυτούς ιδιαίτερα ξεχώρισαν ο ταγματάρχης Ζουμπάλοφ Θεοφύλακτος και ο συνταγματάρχης Θεόδωρος Κοτάνοφ, από τα χωριά του Γκούνια Καλά και Νέων Χαραμπά αντίστοιχα. Διακρίθηκαν στα πεδία της μάχης και τιμήθηκαν με το παράσημο του Χρυσού Αστέρα, έχοντας αναγνωριστεί ως ήρωες της Σοβιετικής Ένωσης. Το 1949 οι Έλληνες της Γεωργίας είχαν υποστεί ένα σημαντικό πλήγμα. Μετά από τις εξορίες στο Κρασνοντάρ και την Κριμαία ήρθε η σειρά των Ελλήνων της Γεωργίας. В 1949 году моя мама получила медаль за доблестный труд в годы Великой Отечественной войны. И еще эти документы и медаль лежали у нее на столе, когда ночью постучались и сказали, что их семья решением партии и правительства высылается в дальние места. А по какой причине? Не объясняется. Эта мама всегда говорила, что к ним пришли очень хорошие культурные люди, которые просто вынуждены были выполнять свою работу. Потому что ко многим приходили такие, которые буквально вот как их вырывали ночью из постели, так их и отправляли. Тогда мои родители жили и работали в поселке Триолетти, Молотовка тогда назывался. И, видимо, какой-то слух прошел, что сегодня ночью их заберут, потому что продавец в магазине маму подозвал и сказал ей: сахар поступил, возьми сахар. Она не придала этому значению, немножко купила, он сказал: возьми больше, у меня нет денег, возьми больше, говорит. Настоял, чтобы она взяла побольше сахара, даже без денег дал. И вот откуда-то, значит, он знал, что их сегодня заберут, и их выслали, да. Из Цалки всего выслали 3 семьи. Вот мой отец Кирим Лиди, была семья Савиди, и третью я не помню фамилию, мама говорила. То есть всего 3 семьи попали. А когда их привезли в Тбилиси, там был переполненный вокзал, конечно, уже тбилисских, батумских, сухумских. Выслали в Казахстан, там пустыня, голая, можно сказать.
кинули им какие-то доски, из которых они сколотили бараки, и так их стали жить. Παρά τις μεγάλες δυσκολίες, τα ελληνικά χωριά γνώρισαν σημαντική ανάπτυξη. Κατά την περίοδο της αποσταλινοποίησης παρατηρείται μια στροφή στον τρόπο ζωής των ελληνικών χωριών. Наш народ это такой народ, что из ничего что-то сделать. Это очень трудовой народ, очень гордый народ, очень добрый народ, очень гостеприимный народ. Этот народ, не имея ничего, вот построили много деревень и город Цалк. Когда наши сюда приехали, им очень было трудно, но поддерживая друг друга и помогая друг другу, они поднялись на ноги. Такой трудолюбивый, такой умный, вы понимаете? Вот сейчас перешли там в это село, живут другие, грузины и так далее, потом, понимаете? Не знаю, просто сказать, такое строительство, как греки. Греки были строителями. Сделали, строили. Село было блестящее, понимаете? Они строили так городское, типа, такой этот был. Своими руками. Παράλληλα με τους Έλληνες των περιοχών Ιραγκά και Τσινσκαρό, που ανέκαθεν φημίζονταν σε όλη τη Σοβιετική Ένωση για την τέχνη της πέτρας, έχουμε επίσης ανάπτυξη στη γεωργία και την κτηνοτροφία. Για παράδειγμα, τα ελληνικά χωριά της Τσάλκας, που κάποτε αποτελούσαν μια άγονη περιοχή, στο εξής άρχισαν να καταλαμβάνουν πολλές πρωτιές στον αγροτικό τομέα σε κρατικό επίπεδο. Цалка обеспечивала вино, 35 тонн гектара картошки, капусты, обеспечивала сеном, зерновыми. Цалка обеспечивала мясом Грузию. Поэтому грузины сейчас нас любят, греков. Вот я когда работал как сказать, в Аврамово, этот село, этот совхоз занимал первое место в Грузии, в республике. Первое место этого государства по картофеловодству. Директором я был. У нас есть диплом такой, государственный диплом. Премии, что заняли первое место. Это благодаря, конечно, трудолюбию народа. Στα μεταπολεμικά χρόνια οι Έλληνες έδωσαν ακόμη μεγαλύτερη σημασία στην εκπαίδευση. Σε κάθε χωριό υπήρχε τουλάχιστον ένα σχολείο πλήρους μέσης εκπαίδευσης. Κατά την απογραφή του πληθυσμού της Σοβιετικής Ένωσης το 1979, η περιοχή της Τσάλκας καταλάμβανε μία από τις πρώτες θέσεις σε επίπεδο ανθρώπων με ανώτατη και μέση εκπαίδευση. Κάθε οικογένεια είχε τουλάχιστον ένα μέλος με πτυχίο πανεπιστημίου. Πάνω από 100 διδάκτορες, επιστήμονες, ηθοποιοί προέρχονταν από τα ελληνικά χωριά. Κάτι που το παρατήρησα και στην Ελλάδα, όπου οι Έλληνες ζουν σε άγονες περιοχές, είναι αυτοί που δημιουργούν και γίνονται και μεγάλοι ευεργέτες. Γιατί το λέω? Δεν νομίζω να μην είστε υπερήφανοι για τον Θεοχάρη τον Κεσίδη. Ακαδημαϊκός σε όλη τη Σοβιετική Ένωση. Στη φιλοσοφία η Γεωργία θα πρέπει να είναι περήφανη και για τον Οδυσσέα Δημητριάδη. Και θα πρέπει κάποια στιγμή να απαιτήσετε εσείς οι Έλληνες της Ελλάδας να μάθουν ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι και θα πρέπει σε κάποιους δρόμους, σε περιοχές που ζουν πολλοί δικοί μας νεοπρόσφυγες και όταν βάζουν καινούργια ονόματα στους δρόμους να μπουν ονόματα ανθρώπων όπως Κουρτζίεφ, όπως Σαβίδης, όπως Δημητριάδης Οδυσσέας και πολλοί άλλοι, ας πούμε, και πολλοί άλλοι. Το όνομα του Θεοχάρη Κεσίδη, ο οποίος γεννήθηκε στη Σάντα της Τσάλκας, δεν είναι γνωστό μόνο για τα ακαδημαϊκά του έργα, αλλά και για την διοργάνωση των αριστοτελικών διαλέξεων. В городе Салониках в 1978 году по
случаю юбилейной даты 2300 лет со дня смерти выдающегося философа Аристотеля, от Советского Союза, а точнее от Академии наук СССР, был делегатом мой брат Михаил Харламович Кесиди. Αμέσως μετά εμφανίστηκε η ιδέα των αριστοτελικών διαλέξεων. Из всех концов мира приезжали в Цалку, неизвестную Цалку, профессора, академики, философы, которые читали нам лекцию. Я ни одну лекцию не пропустил, я там все время был. Это была гениальная вещь, которую надо было продолжать, но ввиду того, что Советский Союз развалился, на этом все это прекратилось. Η οργάνωσή του καθιερώθηκε ανά 3 χρόνια και στην Τσάλκα πραγματοποιήθηκαν συνολικά 4 συνέδρια, το 1978, 81, 84 και το 1987. Между прочим, хотел бы сказать, присутствующие на конференции участники составляли, конечно, в основном интеллигенцию, но среди них были и из рабочей среды, из крестьянской среды. И некоторые многое и не понимали, но им настолько было очень интересно, что они готовы были лишь бы выслушать. Είναι για μένα 2 χαρακτηριστικά που εκτιμώ βαθύτατα. Πρώτον, την αγάπη τους προς την αρχαία ελληνική ιστορία και το ότι θέλησαν να διατηρήσουν την ελληνική μνήμη τους ακόμη και μέσα από τα ονόματα που δίδαν στα παιδιά τους. Δηλαδή παρατηρείται μόνο στη Σάντα του Πόντου και στην Τσάλκα, όπου οι περισσότεροι έχουν ονόματα. Επαμεινώντας, Ευριπίδης, Θεμιστοκλής, Ελλάδα, η Περσεφόνη, η Ειρήνη, δηλαδή βάζουν αρχαιοελληνικά, δηλαδή η ονοματολογία είναι από το αρχαιοελληνικό, θα έλεγα, χώρο και όχι από τον χριστιανικό. Με την ολοκλήρωση εργασιών του δεύτερου συνέδριου του 1981, στο κέντρο της πόλης Τσάλκα φυτεύτηκε η δεντροστοιχεία του Αριστοτέλη. Ενώ κατά τη διάρκεια του τρίτου συνέδριου το 1984, με μεγάλη επισημότητα στην κεντρική οδό της Τσάλκας εγκαινιάστηκε η πρωτομή του Αριστοτέλη, ένα έργο του Έλληνα γλύπτη Τεμούρη Τσερμίντοφ. Ο δρόμος αυτός στη συνέχεια μετονομάστηκε σε οδό Αριστοτέλους. Οι αριστοτελικές διαλέξεις έμεσα συνέλαβαν στην αναζωογόνηση του ζητήματος της διδασκαλίας της ελληνικής γλώσσας. Как мы знаем, в 1937 году еще преподавание греческого языка было запрещено на территории Советского Союза. Закрыты все греческие школы, институты, которые существовали до того. И тихо-тихо, значит, греческий язык исчезал из памяти народа. И, вместе с языком должна была потеряться вообще полностью самобытность, культура, естественно. Да, и вот, наконец, в 1981 году группа активистов Грузии обратились с просьбой к тогдашнему секретарю Эдуарду Шеварднадзе о разрешении преподавания греческого языка в школах, где имеется большое количество детей греков. И было получено такое разрешение, но оказалось, что уже нет учителей, кто-то уже очень постарел, кто-то уже умер, и срочно стали набирать людей, желающих переквалифицироваться. Так я попала на семинары к Марине Львовне Рытовой. С 1981 года до 1987, год-два раза мы посещали эти семинары, замечательные уроки. И принесли греческий язык в наши школы, нашим детям, которые очень многие до этого даже представления не имели о том, что, говоря на турецком языке, они даже не думали, что говорят на чужом языке, абсолютно чужом языке. Это было большое горе, когда грек не говорил на своем языке.
Это было огромное горе. И мы чувствовали себя неполноценным греком. Огромный был интерес, огромный энтузиазм был, да, совершенно другое отношение сразу было и к учителям, которые стали преподавать греческий язык. Συνάμα με το ενδιαφέρον που υπήρχε για την ελληνική γλώσσα, εντείνονταν το ενδιαφέρον για τον ελληνικό πολιτισμό. Ήδη τη δεκαετία του 1960 ιδρύθηκαν μουσικά συγκροτήματα στην Τυφλίδα. Κάθε χρόνο τα ελληνικά σχήματα έκαναν καλοκαιρινές περιοδίες σε όλα τα ελληνικά χωριά. Впервые в истории всех этих сел прозвучала понтийская музыка. Танцевались понтийские танцы. И вот так чествовали. У меня видео, это надо будет видеть и представить. Словами не представишь, не выскажешь. Надо видеть эту картину. Впервые услышать греческую музыку. Исполнение своих людей – это что-то другое. Другое дело видеть фильм на экране. Кто-то поет прекрасно и так далее, знаешь, что это греческий. Но когда поют свои, танцуют свои люди, это другое. Это гордость. Это мы. Как я назвал сегодняшний мой коллектив, Транделин. Это эллины, которые выдержали все это, то, что пережили трагедии. Трианофорос эллины, потому что мы давно могли забыть, кто мы такие. Ассимилироваться, не имея никакой культуры. Но нет. Во все времена трагедии всегда находился момент, когда возрождение шло. Την δεκαετία του 1980, τα ελληνικά παραδοσιακά συγκροτήματα είχαν ξεκινήσει να σχηματίζονται και στα χωριά. Ιδιαίτερη θέση μεταξύ τους κατήχε η Ραγκά με επικεφαλής τον χορογράφο Ηρακλή Παπουνίδη. Η Σοβιετική Ένωση έδινε μεγάλη σημασία στην εκπαίδευση, αλλά από την άλλη πλευρά οι Έλληνες περιορίζονταν από το κομμουνιστικό σύστημα στα πολιτιστικά θέματα και συγκεκριμένα στο σημαντικότερο άξονα του πολιτισμού τους, την Ορθοδοξία. Мне кажется, что, знаете, это единственный народ в Советском Союзе, несмотря на то, что сейчас русские показывают себя такими верующими, все преданными, браво, я не отрицаю, ради Бога. Но такое поведение, как у греков Кавказа в отношении религии, не наблюдалось ни у кого. Όμως, καμία απαγόρευση δεν ήταν δυνατή να παρεμποδίσει τις θρησκευτικές εκδηλώσεις των χριστιανών, αφού αυτές επί αιώνες είχαν βαθιά εμποτιστεί στις συνειδήσεις τους. Κρυφά, είτε στα σπίτια τους, είτε πηγαίνοντας στον ιερέα, σχεδόν όλοι βάπτιζαν τα παιδιά τους. Μία από τις καταπληκτικές πλευρές του βίου και της πνευματικής ζωής των Ελλήνων ήταν η αφοσίωσή τους στην ανέγερση παρεκκλησιών αφιερωμένων στους Αγίους της Χριστιανοσύνης. Κατά την ανέγερση των ναών, οι κτίστες στηρούσαν τους βασικούς κανόνες. Τα παρεκκλήσια που ήταν αφιερωμένα στη μεταμόρφωση του Σωτήρος, στην ανάληψη του Κυρίου και στον προφήτη Ηλία, συνήθως κτίζονταν σε υψηλούς λόφους, ενώ αυτά που ήταν αφιερωμένα στην Αγία Σοφία ήταν κτισμένα δίπλα σε πηγές. Μεγάλη σημασία στη ζωή των Ελλήνων στα χωριά είχαν οι τοπικές θρησκευτικές γιορτές. Ήταν μέρος της παράδοσης οι κάτοικοι ενός χωριού να μαζεύονται από διάφορα μέρη της Σοβιετικής Ένωσης για τον εορτασμό της εκκλησίας του χωριού τους. Когда до советской власти, вообще все люди, все вокруг села, что есть грузинские, сюда поднимались на Марьянову. При советской власти немного запретили, но потом опять начали. Я помню, когда я маленький был, вот соседние села, Джорджиашвили, Богвы, Шавсагдар, и потом Сетрицхаро, Ирагинцы, Салкинские, все приезжали сюда. Народу было, знаешь, сколько? Уйма народу было. Где-то вот последние годы, когда уже
конце прошлого века. Тут на Марьямова примерно, наверное, более 1000 машин легковых бывало. 2-3 дня, так что даже через Цискару пройти и проехать, это проблема была. Столько народу собиралось. Προς τιμήν των ελληνικών κοινοτήτων πρέπει να υποθεί ότι οι Έλληνες κατάφεραν να διαφυλάξουν την Ορθοδοξία τους και παρέμεναν πιστοί στις παραδόσεις των προγόνων τους, ακόμη και μετά από αυστηρές ιδεολογικές απαγορεύσεις του κομμουνιστικού συστήματος. Ήδη μετά την αρχή της Περεστρόικα και αργότερα τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, οι Έλληνες άρχισαν να εγκαταλείπουν τη Γεωργία. Τα αίτια της μετανάστευσης εντοπίζονται στη γενικότερη εθνικιστική έξαρση στη χώρα, αλλά και στην οικονομική παράλυση που επέφερε η κρίση στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Η μαζική μετανάστευση συμπίπτει χρονικά με την περίοδο διακυβέρνησης του Εντουάρτ Σεβαρντνάτζε. Каждая семья, каждый день из Грузии выезжали автобусы греческих фирм, увозя некоторым даже бесплатно, кто нуждался, семей. Это провожая свою силу. То, что я говорил, что надо спасать сыновей и определиться в жизни, молодым надо выезжать. Чем быстрее, тем лучше. И все состояние людей. Это трагедия была. Бросить дом. И знаешь, что я определил за всю эту историю. Такой трагедии, по-моему, ни одна нация не подвергалась гонению. Προς το τέλος της δεκαετίας του 90 στα περισσότερα ελληνικά χωριά, η πλειοψηφία των κατοίκων ήταν ηλικιωμένοι άνθρωποι. Η νεολαία και οι άνθρωποι μέσης ηλικίας έφευγαν για τη Ρωσία και την Ελλάδα με στόχο την έβρεση καλύτερης ζωής. Το σπίτια είναι 130. Ήταν 650 σπίτια και πέρανε 130. Όλη στην Ελλάδα. Είναι όλη στην Ελλάδα. Πέραμε να πες κάπου στο δωμάτιο. Γεροντάδες και άρα τώρα που... Η αναχώρηση των Ελλήνων συμπίπτει με την περίοδο των κατακλυσμών στις δυτικές ορεινές περιοχές της Γεωργίας, στην Ατζαρία και το Σβανέτι. Τότε ξεκινάει και η σταδιακή διαδικασία μετανάστευσης Γεωργιανών από τις περιοχές αυτές προς τα χωριά που σιγά σιγά εγκατέλειπαν οι Έλληνες. Η εγκατάστασή τους γινόταν κατά βάση με παράνομο τρόπο. Αποκορύφωμα αποτελεί η περίοδος 2003-2004. Μέσα σε λίγα χρόνια, οι Γεωργιανοί έπικοι είχαν καταλάβει τα εγκαταλειμμένα σπίτια των Ελλήνων σχεδόν σε όλα τα χωριά. Сами же хозяева дома, шипяки, наверное, 5%. Дали дома свои, чтобы они жили. Остальные сами зашли, сами живут и сами достраивают дом, новый дом достраивают. На какое основание, на что? Я на это не имею права вмешиваться, понимаете? У нас единственное, что, ребята, вот в Харабе у нас есть 6 семей, которые греческие дома сделали коровниками. Столько я боролась. Один приехал один раз, меня не было здесь, оказывается, он меня искал, меня не было в тот момент здесь. Уехал отсюда, он получил тут же инфаркт и умер в Греции. Я не говорю, что это такой шикарный дом был, что из-за дома. Нет, ему было обидно того, что у него отец в армии, с армии не вернулся во время войны, да? А у него мать до того была, толковая, боевая женщина, дров таскала на спине. У нее единственный мальчик был и 5 девочек. Она всем образование дала. Но он когда приехал, увидел свой отцовский труд и материнский тяжесть, как она тяжело воспитывала. Он как только отсюда уехал, в Греции инфаркт получил и умер. Στο μεταξύ επιδεινώνεται η συμβίωση του ντόπιου πληθυσμού με τους αφιχθέντες μετανάστες. Όλο και πιο συχνά παρατηρούνται ληστείες και επιθέσεις εναντίον των ηλικιωμένων Ελλήνων, καθώς ήταν γνωστή η οικονομική στήριξη που δέχονταν οι Έλληνες συνταξιούχοι από τα παιδιά τους που ζούσαν στο εξωτερικό. Η κατάσταση χειροτέρευε με την πάροδο του χρόνου. Είχαν αρχίσει να σημειώνονται ακόμα και δολοφονίες.
Πολλοί ηλικιωμένοι Έλληνες αναγκάζονταν να πουλούν τα σπίτια τους σε μηδαμινή τιμή και να φεύγουν, διότι κινδύνευε η ίδια τους η ζωή. Δεν ήταν λίγες οι φορές που στο πλευρό τους στάθηκαν οι Αρμένοι γειτονές τους. Τα παραπάνω γεγονότα είχαν ως συνέπεια τη διαμεσολάβηση της κυβέρνησης της Ελλάδος και του Συμβουλίου Απόδημου Ελληνισμού. Με την υποστήριξη του Προέδρου και ιδρυτή του Συμβουλίου Απόδημου Ελληνισμού Άντριου Άθενς, Αμερικάνο επιχειρηματία ελληνικής καταγωγής, το 1997 είχε δημιουργηθεί πρόγραμμα ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης και φιλανθρωπικής βοήθειας. Στα πλαίσια του προγράμματος είχε εγκαινιαστεί ένα ελληνικό ιατρικό κέντρο στην Τυφλίδα, ενώ είχαν ανοίξει και παραρτήματά του σε ορισμένα ελληνικά χωριά. Την εποχή εκείνη αυτά τα ιατρεία ήταν η μόνη στήριξη για τους Έλληνες που είχαν μείνει στη Γεωργία. Όπως και στην υπόλοιπη χώρα, έτσι και στις περιοχές που έμειναν οι Έλληνες έλειπαν υπηρεσίες και τα αγαθά πρώτης ανάγκης. Δεν υπήρχαν ούτε ρεύμα ούτε νερό, ενώ και το οδικό δίκτυο ήταν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Όμως, παρά τις δυσκολίες εκείνης της περίοδου στη Γεωργία, οι Έλληνες ανάλογα με τις δυνατότητές τους επισκέπτονταν τα χωριά τους κάθε χρόνο. Ως επιτοπλίστων αυτό γινόταν στις θρησκευτικές γιορτές. Ανακαίνιζαν τις εκκλησίες και τα παρεκκλήσια και έφερναν εικόνες από την Ελλάδα και τη Ρωσία. Историю расскажу. Самурганов Георгий, фармацевтский, царский, продал свой дом, и он за свои деньги от дома, который получил, он построил эту часовню, он поставил крест, заказал бронзовую фигуру Христа в Греции. Таких часовен очень много. Здесь святой Илья, святой Дмитрий, святой Стефан, Михаил Архангелос, святой Георгий в 2-3 местах. Это все греки построили. Многие удивляются, мол, они уезжают, почему это делают? Ничего подобного. Вот с России приехали наши греки, они сказали, отремонтируйте вот эту часовню святого Георгия, оставили деньги. Другие приехали, мои родственники близкие очень, приехали, сказали, обязательно приведите порядок к кладбищу. Сейчас вы, если посмотрите кладбище в каком состоянии, вот в таком состоянии, они деньги на это не жалеют. Это такая благотворительная вещь, что это никогда не забывается. Το 2012, κατά την επίσκεψη της ομάδας μας στα χωριά, η κατάσταση ήταν φανερά διαφορετική. Σήμερα, στο κράτος της Γεωργίας επικρατεί πολιτική και οικονομική σταθερότητα. Η εποχή που η έξοδος από το σπίτι ήταν επικίνδυνη μετά τις 8 το βράδυ ανήκει πια στο παρελθόν. Ο δρόμος από την Τυφλίδα ως την περιοχή της Τσάλκας διαρκεί πλέον μόλις 2 ώρες, ενώ παλαιότερα χρειαζόταν τουλάχιστον 5. Στην πλειοψηφία των χωριών οι αναπομείναντες Έλληνες δεν ξεπερνούν τους 5-6 κατοίκους. Самое большое количество населения здесь было 8 тысяч. 8 тысяч, да. Да. Сейчас, в данный момент, наверное, 1 тысячи не наберется по всему району греков. Бегистерня, Сашиляна Гоща, Тайгудонинда, Юдихуня, Авага уже Терна Синелада. Τέρα. Εκεί πασχετού έφυγαν. Πέμναμε 9 νομάδες. 9 νομάδες. Στο χωρίο να δεις. 1.750 άτομα. Και πέμναμε 9 νομάδες, όχι οικογένεια στην ομάδα. Ανθρώπων. Οικογένειας έγινε στην Ασακέκαλη. Μερικά χωριά όπως η Σάντα, το Μπαϊμπούρτ, το Ολιάνγκ και μερικά άλλα χάθηκαν εντελώς από τον πολιτιστικό χάρτη της Γεωργίας. Ενώ εκείνα που ακόμα υπάρχουν, εδώ και μερικά χρόνια έχουν μετονομαστεί στις παλιές γεωργιανικές τους ονομασίες. Название было пост. Потом сделали как Ахалик. А сейчас Ахалик убрали, сделали Кохта. Честь чего, за что, я не знаю. Очень там. Грузинское название. Кохта. Кохта. Ну, красота. Это неплохое имя, но Шипяк у меня был Шипяк.
Раньше был Санамер, потом стал Шипяк, а сейчас Чирдили Субани. Хараба было, и сейчас сделали одну букву, поменяли, сделали Хареба. Чтобы грузинский акцент там сидел. Ну, Σπάνιες εξαιρέσεις αποτελούν τα χωριά Μπεστασένη, Γκόρα, Αβρανλό, Λιβάδ και Ιραγκά, όπου παραμένουν ακόμα οικογένειες οι οποίες ζουν μια καθημερινή ζωή, αν και οι περισσότεροι από αυτούς είναι άτομα τρίτης ηλικίας. Η νεολαία σε όλα τα ελληνικά χωριά μπορεί να μετρηθεί στα δάχτυλα ενός χεριού. Για διάφορους λόγους δεν μπόρεσαν αυτοί οι νέοι να φύγουν και πλέον είναι αναγκασμένοι να ζουν στα χωριά που έχουν σχεδόν ερημώσει. Ты хочешь в селе остаться или хочешь куда-то уехать? Уехать. Куда? Ну, не знаю, Бог покажет. Бог покажет. А в селе не хочешь оставаться? Нет. Почему? Не знаю, не хочется. Из-за того, что нечем заняться? Нет, заняться, ну, не знаю, не хочется остаться. А в Грецию? Хочешь поехать? Хочу, да. А если бы приехали, молодежь приехала и вернулась и жила бы в деревне, ты бы опять все равно бы хотел уехать? Нет. Στο φόντο της καταστροφής και της ερήμωσης των χωριών ξεχωρίζει ένα ελληνικό χωριό το οποίο ανεξάρτητα από τις δυσκολίες των τελευταίων 20 ετών μπόρεσε να κρατήσει ζωντανή την ταυτότητά του. Ποτέ του δεν είχε εγκαταλειφθεί από τους κατοίκους του. Σε αυτό το χωριό, όπως και πριν, είχε η ποντιακή διάλεκτος όχι μόνο από άτομα τρίτης ηλικίας αλλά και από τη νέα γενιά. Το χωριό αυτό ονομάζεται Τσίχιστσβάρι. Το 2011 το χωριό γιόρταζε 150 χρόνια από την ίδρυσή του. Στα πλαίσια του εορτασμού είχαν διατεθεί χρήματα από το Υπουργείο Εξωτερικών της Ελλάδος για την ανακαίνιση του σχολείου, όπου μέχρι και πρόσφατα διδάσκονταν η ελληνική γλώσσα. Λόγω έλλειψης προγράμματος σπουδών, η διδασκαλία είχε δυστυχώς διακοπεί. Εδώ πιο ωραία είναι δηλαδή? Ναι. Πολλά παιδιά έρχονται εδώ? Έρχονται και το καλοκαίρι και... Τι τάξη πας? Εγώ τώρα θα πάω τετάρτη. Πόσα παιδιά είστε στη τάξη? 6. 6? Ναι. Προκαλεί θλίψη το γεγονός ότι το συγκεκριμένο χωριό αποτελεί την εξαίρεση του κανόνα. Όμως, τα τελευταία χρόνια, σε αντίθεση με παλαιότερα, άρχισαν και στα υπόλοιπα χωριά να έρχονται ως επισκέπτες πρώην κάτοικοι των χωριών. Δεν είναι σπάνιο ακόμα και το φαινόμενο της επιστροφής των Ελλήνων για μόνιμη κατοικία. Χαροποιεί ιδιαίτερα το γεγονός ότι σήμερα η νέα γενιά επιθυμεί να επισκεφθεί τα εδάφη των γονιών τους και με μεγάλη ευχαρίστηση περνάει τις διακοπές της σε αυτά τα μέρη. Λένε Βασίλη Ρατίδη, είμαι 13 χρονών. Μένω στη Νέα Μηχανιώνα. Ναι. Πόσο χρόνο ήσουν όταν πήγες στην Ελλάδα? Εκεί γεννήθηκα. Εκεί γεννήθηκες. Και κάθε χρόνο έρχεσαι εδώ? Σχεδόν. Ο παππούς, η γιαγιά είναι εδώ. Ο μπαμπάς. Ο μπαμπάς είναι εδώ. Και περνάς το καλοκαίρι με τον μπαμπά. Και μετά χειμώνα πας πάλι Ελλάδα. Ναι, για το σχολείο. Σου αρέσει εδώ? Ναι. Θα ερχόσουν να ζήσεις εδώ? Για πάντα? Δεν ξέρω. Όλο και πιο διαδεδομένες γίνονται οι τελέσεις των Ορθόδοξων γιορτών. Ωστόσο, καθώς σήμερα και άλλοτε στα ελληνικά χωριά κατοικούν πολλοί μουσουλμάνοι, ο χαρακτήρας της περιοχής τείνει να αλλάξει. Την θέση μιας χριστιανικής ιστορίας περίπου 200 χρόνων αντικαθιστά ο μουσουλμανισμός που επικρατεί σήμερα σε αυτά τα εδάφη. Η μετανάστευση των Ελλήνων Ορθοδόξων κατοίκων είχε ως αποτέλεσμα οι εκκλησίες να αφαιθούν στην τύχη τους. Κανείς δεν απέμενε να φροντίζει και να επιβλέπει τους ναούς αυτούς. Οι ηλικιωμένοι στα χωριά διατηρούσαν με κόπο και μόχθο τις εκκλησίες, όμως αυτό αποδείχτηκε πως δεν ήταν αρκετό. Για να τελούνται οι λειτουργίες έπρεπε να υπάρχουν ιερείς, η παρουσία των οποίων απουσίαζε από τα χωριά αυτά. Αντιθέτως, το μουσουλμανικό στοιχείο παρουσιάζεται ακμαίο
και οι μουσουλμάνοι ιερείς πληθαίνουν. Όλο και συχνότερα τα σπίτια που πωλήθηκαν από τους Έλληνες μετατρέπονται σε μιναρέδες. Όλο και πιο σπάνια ηχούν οι καμπάνες των εκκλησιών που φαντάζονται τώρα ως απόϊχος ενός παρελθόντος ελληνισμού. Η πορεία του χρόνου που σμίληψε και διαμόρφωσε τον ακριτικό αυτό ελληνισμό συνεχίζει να αλλάζει τους τόπους και τους ανθρώπους. Ο Πόντος έγινε Τσάλκα και η Ραγκά για να γίνουν αυτά με τη σειρά τους Ελλάδα και Κύπρος. Τα ελληνικά χωριά της Γεωργίας πλέον ελάχιστα φέρνουν στο νου κάτι από το ελληνικό τους παρελθόν. Όμως το ταξίδι δεν τελειώνει εδώ και μόνο ο χρόνος θα δείξει πού ακόμα θα τους στάσει ο μεγάλος δρόμος της ιστορίας.